Μετά από 3 μήνες εξ αποστάσεως εκπαίδευση ανοίγουν κανονικά τη Δευτέρα 1η Φεβρουαρίου τα γυμνάσια και τα λύκεια, με εξαίρεση όμως τα λύκεια που βρίσκονται σε κόκκινες περιοχές, όπου εκεί θα συνεχιστεί η τηλεκπαίδευση με βάση την εισήγηση των ειδικών. Και για αυτήν την επαναλειτουργία ακολουθούνται όλα τα μέτρα που έχουν υποδείξει οι ειδικοί. Αναφέρω ενδεικτικά την υποχρεωτική χρήση της μάσκας σε εσωτερικούς και εξωτερικούς χώρους. Αναφέρω τα διαφορετικά διαλύματα, την προσαρμοσμένη λειτουργία των κηλικίων, τα αθλητικά σε ομάδες, σταθερές ομάδες μαθητών και το καθεξής. Είναι συγκεκριμένα τα ίδια τα πρωτόκολλα, απλώς χρειάζεται μεγαλύτερη προσοχή. Γνωρίζουμε ότι είναι ένα ρίσκο, το καταλαβαίνουμε. Ίσως χρειαστεί πάλι να ξεκινήσουν σχολεία ή και τμήματα. Το περιμένουμε. Είμαστε στην ίδια αφετηρία που είμαστε καιρό τώρα, όπως και το Σεπτέμβριο που άνοιξαμε. Τίποτα, ανοίγουμε χωρίς τις προϋποθέσεις εκείνες που θα μας οδηγήσουν τη Δευτέρα στη σχολεία νιώθοντας ασφαλείς. Ή έχεις μία πολιτική συγκεκριμένη, ένα σχεδιασμό οργανωμένο και έχεις αναλύσει τα πράγματα και τον εφαρμόζεις σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, ή δεν έχεις τίποτα όπως συμβαίνει τώρα και ανοίγουμε και να ξανακλείσουμε σύντομα. 2-24 ώρα πριν το πρώτο μετά τη δεύτερη καραντίνα κουδούνι, η Νίκη Κεραμέως απευθύνει έκκληση σε εκπαιδευτικούς και μαθητές άνω των 16 ετών να κάνουν αίτηση για τεστ κορονοϊού. Τα αποτελέσματα που έχουμε μέχρι τώρα, οφείλουμε να το πούμε αυτό, είναι 0,15% θετικότητα. 0,15% θετικότητα, άρα ελάχιστη θετικότητα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όμως. Απευθύνω ένα κάλεσμα προς τους εκπαιδευτικούς και προς τους μαθητές άνω των 16 ετών να μπουν στην πλατφόρμα και να κάνουν αίτηση για δωρεάν τεστ. Στο σχέδιο του Υπουργείου, το οποίο κατέθεσε και σχετική ρύθμιση στη Βουλή, η κάλυψη των χαμένων διδακτικών ωρών να γίνει με μαθήματα στις αργίες, στις διακοπές και στις εορταστικές εκδηλώσεις. Ρυθμίσεις θα γίνουν και για τη φοίτηση, αξιολόγηση, προαγωγή και την απόλυση μαθητών, καθώς και για την εισαγωγή των υποψηφίων των πανελλαδικών στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Σε σχέση και με τις πανελλαδικές εξετάσεις, ξέρετε ότι έχει μειωθεί σημαντικά η ύλη και σε κάθε περίπτωση παρακολουθούμε βήμα-βήμα πού βρίσκεται το κάθε τμήμα της χώρας σχετικά με την κάλυψη της ύλης. Ήδη και τα παιδιά την περισσενή χρονιά, οι τελειόφοιτοι, έζησαν κάτι παρόμοιο. Τώρα βέβαια είναι, θα έλεγα, σε μεγαλύτερη έκταση, αλλά πιστεύω με κατάλληλη προετοιμασία οι μαθητές θα μπορέσουν να ανταποκριθούν. Η εκπαίδευση αυτή τη στιγμή δεν είναι προτεραιότητά τους. Έτσι, δεν έχουν αυτή τη στιγμή καμία διάθεση και κανένα σχεδιασμό τους να επενδύσουν στο άνοιγμα των σχολείων, ώστε να παραμείνουν τα σχολεία ανοιχτά. Και την ώρα που η εκπαιδευτική κοινότητα ζητά τη δημιουργία μικρότερων τμήματων αλλά και νέες προσλήψεις, η Υπουργός Παιδείας ξεκαθαρίζει πως αυτό δεν μπορεί να συμβεί καθώς δεν υπάρχουν υποδομές. Εμείς ζητάμε να επιστρέψουμε στα σχολεία. Με καλές συνθήκες, με μειωμένο αριθμό μαθητών, να γίνουν προσλήψεις καθηγητών, δεν πάει άλλο. Αν με ρωτάτε αν μπορούμε να διπλασιάσουμε όλους τους χώρους της χώρας, αν ξαφνικά αντί για 85.000 τμήματα μπορούμε να έχουμε 170.000 τμήματα, προφανώς πρέπει να είμαστε και λίγο ρεαλιστικοί. Σε ό,τι αφορά την επαναλειτουργία των φροντιστηρίων, η Υπουργός τόνισε ότι οι ειδικοί δεν έχουν ακόμα εισηγηθεί το άνοιγμά τους, ενώ ανέφερε πως οι εξετάσεις στα πανεπιστήμια θα γίνουν εξ αποστάσεως.